Βρισκόμαστε στο ατελιέ του Νίκου Χατζικυριάκου Γκίκα, στο σπίτι όπου ο μεγάλος Έλληνας ζωγράφος έζησε και εργάστηκε για πάνω από 40 χρόνια. Το έργο που θα περιγράψουμε αποτελεί μέρος της συλλογής της πινακοθήκης Γκίκα, του χώρου που ο καλλιτέχνης κληροδότησε στο Μουσείο Μπενάκη το 1989. Πρόκειται για μια ελαιογραφία σε ξύλο του 1946 με τίτλο «Οι Πλήστρες», που εικονίζει δύο γυναίκες που απλώνουν ρούχα σε κάποια ταράτσα πιθανότατα στην Αθήνα. Η ελαιογραφία αυτή του Γκίκα της δεκαετίας του 40 είναι η μοναδική που είναι εμπνευσμένη από την καθημερινή ζωή στην Ελλάδα που υπάρχει στην πινακοθήκη. Το θέμα των απλωμένων ρούχων είχε απασχολήσει τον Γκίκα ήδη από τη δεκαετία του 30, με πίνακες όπως τα απλωμένα ρούχα του 1930 που ανήκει στην πινακοθήκη Γκίκα και το Μπουγάδα 1 και Μπουγάδα 2 του 1936 που βρίσκονται σε ιδιωτικές συλλογές. Και στα τρία, ωστόσο, απουσιάζει το ανθρώπινο στοιχείο. Σπάνια, άλλωστε, συναντάμε ανθρώπους στα έργα του Γκίκα. Γι' αυτό και το έργο «Οι Πλήστρες» παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πολλά είναι και τα σχέδια που πραγματοποίησε ο Γκίκας από το 1936 μέχρι το 1939 με απλωμένα ρούχα σε μπαλκόνια της Αθήνας, ενώ σε ένα από αυτά εικονίζονται και γυναίκες με τη μορφή καριάτιδας που απλώνουν σεντόνια. Η γυναικεία μορφή στα αριστερά μας παραπέμπει αναπόφευκτα στις παιδικές αναμνήσεις του Γκίκα. Μ' άρεσε να βλέπω γυναίκες να απλώνουν ρούχα με τα αφράτα τους μπράτσα βρεγμένα από την μπουγάδα, ανεβασμένες στο πεζούλι μιας ψηλής ταράτσας, όπου φαινόντουσαν από κάτω οι γάμπες τους σαν κολόνες. Ενώ κοιτάζοντας τα απλωμένα ρούχα στο κάτω μέρος της εικόνας, είναι σαν να ακούμε την περιγραφή του Γκίκα πάλι από τις παιδικές του αναμνήσεις. Οι άσπρες μακριές νυχτικές που τις φούσκωνε ο αέρας, καθώς ήταν κρεμασμένες στο σχοινί με τα ξυλάκια που τις κρατούσαν, έπαιρναν σώμα στη φαντασία μου. Παρατηρώντας το έργο, ας σταθούμε σε κάποιες λεπτομέρειες που συναντάμε τόσο σε παλαιότερα έργα του Γκίκα, όσο και σε άλλες συνθέσεις της ίδιας εποχής. Ο μικρός κόκορας πάνω αριστερά μας γυρίζει σε ένα έργο του 1939 με τίτλο «Η Κάμπια», στο οποίο διακρίνουμε το ίδιο λαϊκό ύφος. Το σπίτι στα δεξιά μας παραπέμπει στις λιτές συνθέσεις των νεοκλασικών σπιτιών της Αθήνας της δεκαετίας του 20. Τα φυτά στο κάτω μέρος του πίνακα, που εικονίζονται και στα περισσότερα έργα της Σίδρας, έγιναν αντικείμενο το 1948 μιας ξεχωριστής σειράς έργων με θέματα λουλούδια. Το θέμα των απλωμένων ρούχων μεταπλάθεται το 1955 σε γεωμετρικές συνθέσεις του Γκίκα, όπου απλωμένα σεντόνια σε αθηναϊκά μπαλκόνια ως σχήματα πλέον εμπλέκονται με τα υπόλοιπα μοτίβα του έργου. Ο πίνακας «Οι Πλήστρες» ήταν δώρο του Γκίκα προς τον Ρεξ Βόρνερ, ο οποίος υπήρξε φίλος του Γκίκα και διευθυντής του Βρετανικού Ινστιτούτου στην Αθήνα το 1945. Ο Βόρνερ, μάλιστα, είχε δημοσιεύσει το έργο στο βιβλίο του «Views of Attica and its Surroundings» στο Λονδίνο το 1950. Δωρήθηκε από τους απογόνους του Ρεξ Βόρνερ στο Μουσείο Μπενάκη το 2019 και είναι η τελευταία προσθήκη στη συλλογή της πινακοθήκης.